Γεια σας, σήμερα θα σας μάθω ένα τραγούδι της Νατάσας Θεοδωρίδου στη κιθάρα, το Κόκκινη Γραμμή. Πρώτα θα σας δείξω πως πάει και μετά θα σας το μάθω. Πάει κάπως έτσι. Είναι εύκολο γιατί παίζεται μόνο στην πρώτη χορδή. Ξεκινάμε. Πρώτο τάστο το ένατο, έβδομο, έκτο, έβδομο, δύο φορές το δέκατο, δύο φορές το ένατο, δύο φορές το έβδομο, έκτο, τέταρτο. Οπότε μέχρι στιγμής έχουμε μετά πάει έβδομο, έκτο, τέταρτο, έκτο, δύο φορές το ένατο, δύο φορές το έβδομο, δύο φορές το έκτο, τέταρτο και δεύτερο. Οπότε μέχρι στιγμής έχουμε και τελευταίο κομμάτι, πέμπτο τάστο, τέταρτο, δεύτερο, τέταρτο, δύο φορές το έβδομο, δύο φορές το πέμπτο, δύο φορές το τέταρτο, δεύτερο, μετά κρατώντας πατημένο το ένα κάνουμε χάμερον στο δεύτερο τάστο και μετά ξανά το ίδιο χάμερον, αλλά μόλις κάνουμε το χάμερον στο δεύτερο γλιστράμε στο τέταρτο τάστο, κάπως έτσι. Αυτό το τελευταίο πάει κάπως έτσι. Αυτό ήταν πολύ εύκολο και για τα tabs πηγαίνετε στην ιστοσελίδα που έχω από κάτω.